Μπουρδέλο δωμάτιο 3! Άντε πάλι! Αρχίζουμε! Κοιτάξτε εδώ τι έχουμε να μάθουμε. Άντε! Από τη ζωή μας, πέταξε στον δρόμο. Ωραία. Στάζω. Τι είναι αυτό? Τελεία, πάρε την κολάρα σου. Κολάρα? Λοιπόν. Η κολάρα είναι το συστατικό μέχρι το βυζί. Τι είναι αυτό δικό μου? Ποιο? Ναι, δικό σου. Α. Ωραία, κόλλος γίναμε πάλι. Αυτό το δωμάτιο ποτέ δεν είναι αγορά τακτοποιημένο. Ναι ρε πούς. Τώρα θα έρθει ο Κώστας ρε πούς θα το φτιάξουμε. Θα φτιάχνει όλα. Όπα, κολαράκι βγήκε έξω. Excusez-moi. Ταραραν, ραραν, ραραν, ραραν. Να σας πω, παιδιά, δεν παίρνει κανένα θέμα στην κάμερα γιατί έχω σκάσει και δεν θα πρόκειται να αντέξω να μείνω εδώ πέρα έτσι. Κατ. Για το 4 μετά. Οκ. Επιστρέφουμε στο 4.